Sofonías. Κεφάλαιον Α. Ο λόγος του Κυρίου, ο γενόμενος προς Σοφονίαν των ιών του Χουσί, ιού του Γεδαλίου, ιού του Αμαρίου, ιού του Ισγίου, εν τες ημέρες Ιωσίου, ιού του Αμών, βασιλέως του Ιούδα. Θέλω αφανίσει παντελώς τα πάντα από προσώπου της γης, λέγει Κύριος. Θέλω αφανίσει άνθρωπον και κτίνος. Θέλω αφανίσει τα πετεινά του ουρανού και τους ηχθείας της θαλάσσης και τα προσκόμματα μετά των ασεβών. Και θέλω εξολοθρεύσει τον άνθρωπον από προσώπου της γης, λέγει Κύριος. Και θέλω εκτείνει την χείρα μου επί των Ιούδαν και επί πάντα στους κατοίκους της Ιερουσαλήμ. Και θέλω εξολοθρεύσει το υπόλοιπον του Βάλ από του τόπου τούτου και το όνομα των ειδωλοθητών μετά των ιερέων. Και τους προσκυνούντας επί των δωμάτων την στρατιά του ουρανού και τους προσκυνούντας και ομνίοντας εις τον Κύριον και τους ομνίοντας εις τον Μαλχόμ και τους εκκλίνοντας από όπισθεν του Κυρίου και τους μη ζητούντας τον Κύριον μη δε εξερευνώντας αυτόν. Σιώπα ενώπιον Κυρίου του Θεού, διότι εγγύσινε η ημέρα του Κυρίου, διότι ο Κύριος ετοίμασε θυσίαν, διόρισε τους κεκλειμένους αυτού. Και εν τη ημέρα της θυσίας του Κυρίου θέλω εκδικηθεί τους άρχοντας και τα τέκνα του βασιλέως και πάντα στους ενδεδειμένους ενδύματα αλότρια. Εν εκείνη τη ημέρα θέλω εκδικηθεί και πάντα στους υπερπηδώντας τα κατόφλια, τους γεμίζοντας τους οίκους των Κυρίων αυτών εξαρπαγής και δώρου. Και εν τη ημέρα εκείνη, λέγει Κύριος, θελήσε θόρυβος κραυγής από της ηχθυϊκής πύλης και ολολιγμός από τη πύλη της Δευτέρας και συντριμός μέγας από τον Λόφων. Ολολήξατε οι κάτοικοι της Μακτές, διότι εξολοθρεύθη πάσο λαός ο εμπορικός. Κατεκόπησαν πάντες οι φέροντες Αργύριον. Και εν το καιρό εκείνο θέλω εξερευνήσει την Ιερουσαλήμ με λίχνους και εκδικηθεί προς άνδρας τους αναπαυωμένους επί την τριγίαν αυτών. Τους λέγοντας εν την καρδία αυτών. Ο Κύριος δεν θέλει αγαθοποιήσει, ούτε θέλει κακοποιήσει. Δια τούτο τα αγαθά αυτών θελουσινίστε εις διαρπαγήν και οίκη αυτών εις αφανισμών. Και θελουσιν οικοδομήσει οικίας και δεν θελουσι κατοικήσει. Και θελουσι φυτεύσει αμπελώνας και δεν θελουσι ποιη των ίνων αυτών. Εγγύς είναι η ημέρα του Κυρίου η μεγάλη, εγγύς και σπέβδης φόδρα. Φωνή της ημέρας του Κυρίου. Πικρός θέλει φωνάξει εκεί ο ισχυρός. Ημέρα οργής η ημέρα εκείνη, ημέρα θλίψεως και στενοχωρίας, ημέρα ερημώσεως και αφανισμού, ημέρα σκότους και γνώφου, ημέρα νεφέλης και ομίχλη, ημέρα σάλπιγγος και αλλαλαγμού κατά των οχυρών πόλεων και κατά των υψηλών πύργων. Και θέλω καταθλίψει τους ανθρώπους και θέλουσι περιπατεί ως τυφλοί, διότι ημάρτησαν εις τον Κύριον. Και το αίμα αυτόν θέλει διαχυθεί ως σκόνης και εσάρκες αυτόν ως κόπρος. Αλλού δε το αργύριον αυτόν, ουδε το χρυσίον αυτόν θέλει δυνηθεί να λυτρώσει αυτούς εν τη ημέρα της οργής του Κυρίου και πάσα η γη θέλει καταναλωθεί υπό του πυρός του ζήλου αυτού. Διότι θέλει κάμει συντέλειαν, μάλιστα ταχείαν, επί πάντα στους κατοικούντας την γη. Κεφάλαιον Β. Συνάχθητε και συναθρίστητε το έθνος το μη επιθυμητών. Πριν το ψήφισμα γεννήσει το αποτέλεσμα αυτού και η ημέρα παρέλθει ως χνούς, πριν επέλθει εφημάς η έξαψη της οργής του Κυρίου, πριν επέλθει εφημάς η ημέρα του θυμού του Κυρίου, ζητείτε τον Κύριον πάντες οι πραείς της γης, οι εκτελέσαντες τας κρίσης αυτού. Ζητείτε δικαιοσύνην, ζητείτε πραότητα, ίσως σκεπαστείτε εν τη ημέρα της οργής του Κυρίου. Διότι η Γάζα θέλει εγκαταληφθεί και η Ασκάλων θέλει ερημωθεί. Θέλουσιν εκδιώξει την Άζωτον εν καιρό μεσημβρίας και η Ακαρών θέλει εκριζωθεί. Ουέι στους κατοίκους των παραλίων της θαλάσσης εις το έθνος των Χερεθέων. Ο λόγος του Κυρίου είναι εναντίον σας, Χαναάν, η γη των Φιλιστέων, και θέλω σε αφανίσει ώστε να μην υπάρχει ο κατοικών.
και το παράλιον της θαλάσσης θελήστε κατοικίε και σπήλε ποιμένων και μάνδρε ποιμνίων. Και το παράλιον τούτο θελήστε δια το υπόλοιπον του οίκου Ιούδα. Εκεί θελούσι βόσκι. Εν της οίκης της ασκάλωνος θελούσι καταλύει το εσπέρας. Διότι Κύριος ο Θεός αυτόν θέλει επισκεφτεί αυτούς και αποστρέψει την εχμαλωσίαν αυτών. Ήκουσα τους ονειδισμούς του Μωάβ και τας ύβρις των ιών Αμών, δια των οποίων ονειδίζον των λαών μου και εμεγαλύνοντο κατά των ορίων αυτού. Δια τούτο ζω εγώ, λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, ο Θεός του Ισραήλ. Εξάπαντος ο Μωάβ θέλει ήθε ως τα Σόδωμα και η Αμών ως τα Γόμορα, τόπος κνίδων και αλικέ και παντοτινή ερήμωσης. Το υπόλοιπον του λαού μου θέλει λαφυραγωγήσει αυτούς και το υπόλοιπον του έθνους μου θέλει κατακληρονομήσει αυτούς. Τούτο θέλει γίνει εις αυτούς δια την υπερηφανίαν αυτών, διότι ονείδησαν και μεγαλύθησαν κατά του λαού του Κυρίου των δυνάμεων. Ο Κύριος θέλει είστε τρομερός εναντίον αυτών, διότι θέλει εξολοθρεύσει πάντα στους θεούς της γης και θέλουσι προσκυνήσει αυτόν έκαστος εκ του τόπου αυτού πάσε εν ίση των εθνών. Και εσείς Αιθίωπες θέλετε διαπεραστεί δια τη Δρομπέα και θέλει εκτείνει την χείρα αυτού κατά του βορρά και αφανίσει την Ασσυρία και θέλει καταστήσει την Ινεβή εις αφανισμόν τόπον άνυδρον ως η έρημος και πίμνια θελουσιβόσκεστε εν μέσω αυτής πάντα τα ζώα των εθνών. Και ο Πελεκάν και ο Ακαθόχυρος θελουσι κατοικεί εν της ανοφλής αυτής. Η φωνή αυτών θέλει ηχήσει εις τα παράθυρα. Ερήμωσις θέλει είστε εν τες πύλες, διότι θέλει γυμνωθεί από των κεδρίνων έργων. Αυτή είναι η εφρενωμένη πόλης, η κατοικούσα αμερίμνος, η λέγουσα εν την καρδία αυτής. Εγώ είμαι και δεν είναι άλλοι εκτός εμού. Πώς κατεστάθη έρημος κατάλημα θηρίων. Πάσο διαβαίνον δι' αυτής θέλει συρρήξει και κινήσει την χείρα αυτού. Κεφάλαιον γάμα. Ουέοι παραδεδειγματισμένοι και μεμολισμένοι, η πόλης η καταθλίβουσα. Δεν υπήκουσεν εις την φωνήν, δεν εδέχθη διόρθωση. Δεν ήλπισεν επί των Κύριων, δεν επλησίασεν εις τον Θεόν αυτής. Οι άρχοντες αυτής είναι εν αυτοί λέοντες οριόμενοι. Οι κριτέ αυτής λύκοι της εσπέρας, δεν αφήνουσιν ουδέν διαπροή. Οι προφήτε αυτής είναι προπετής άνθρωποι δόλοι. Οι ιερείς αυτής εβεβήλωσαν το αγιαστήριον, υθέτησαν τον νόμο. Ο Κύριος είναι δίκαιος εν μέσω αυτής, δεν θέλει καμία αδικία. Κατά πάσαν πρωίαν φέρει την κρίσιν αυτού εις φως, δεν απολείπει, αλλά ο διεφθαρμένος δεν γνωρίζει εσχήνη. Εξολόθρευσα έθνη, η πύργη αυτών είναι ηρημωμένη, ηρήμωσα τα σοδούς αυτών, ώστε να μην υπάρχει διαβαίνων. Επόλεις αυτών υφανίστησαν, ώστε δεν υπάρχει ουδής κατοικών. Είπα, βεβαίως ήθελες με φοβηθεί, ήθελες δεχθεί παιδεία, και η κατοικία αυτής δεν ήθελε να εξολοθρευτεί όσον κι αν ετοιμώρουν αυτήν. Πλην αυτοί έσπευσαν να διαχθείρωσει πάσα στας πράξεις αυτών. Δια τούτο προσμένετε με, λέγει Κύριος, μέχρι της ημέρας καθήνε γύρω με προς λαιλασία. Διότι η απόφασή μου είναι να συνάξω τα έθνη, να συναθρήσω τα βασίλεια, να εκχαίω επ' αυτά την αγανάκτησή μου, όλην την έξαψη της οργής μου. Επειδή πάσα η γη θέλει καταναλωθεί υπό του πυρός του ζήλου μου. Διότι τότε θέλω αποκαταστήσει εις τους λαούς γλώσσαν καθαράν, δια να επικαλώνται πάντες το όνομα του Κυρίου να δουλεύω συν αυτόν υπό ένα ζυγόν. Από του πέραν των ποταμών της Αιθιοπίας ηγηκέτε μου, η θυγάτηρ των διασπαρμένων μου θέλουσι φέρει την προσφοράν μου. Εν τη ημέρα εκείνη δεν θέλεις εσχύνεστε δια πάσα στας πράξεις σου διόν η νόμη σας εναντίον μου, διότι τότε θέλω αφαιρέσει εκ μέσου σου τους κεχαυνομένους εις την μεγαλοπρέπειά σου και δεν θέλεις πλέον μεγαλαφχή κατά του όρους του Αγίου.
και θέλω αφήσει εν μέσω σου λαόν τεθλιμμένων και πτωχών και ούτι θέλου συνελπίζει επί το όνομα του Κυρίου. Το υπόλοιπο του Ισραήλ δεν θέλει πράξη ανομίαν, ούτε θέλει λαλήσει ψεύδι, ούτε θέλει ευρεθεί εν το στόματι αυτών γλώσσα δολία. Διότι αυτοί θέλουν σιβόσκι και πλαγιάζει και δεν θέλει υπάρχει ο εκφοβών. Ψάλε θύγατερ Σιών, αλλά αλλάξατε Ισραήλ. Τέρπου και Εφραίνου εξ όλης καρδίας θύγατερ Ιερουσαλήμ. Αφήρεσεν ο Κύριος τας κρίσεις σου, απέστρεψε τον εχθρό σου. Βασιλεύς του Ισραήλ είναι ο Κύριος εν μέσω σου. Δεν θέλεις πλέον ειδή κακόν. Εν τη ημέρα εκείνη θέλει λεχθεί προς την Ιερουσαλήμ. Μη φοβού, Σιών, ας μη εκλείονται εχείρες σου. Κύριος ο Θεός σου, ο εν μέσω σου, ο δυνατός, θέλει σε σώσει, θέλει εφρανθεί επί σε εν χαρά. Θέλει αναπάβεστε εις την αγάπην αυτού, θέλει εφραίνεστε εις σε εν άσμαση. Θέλω συνάξει τους λελυπημένους δια τας επισήμους εορτάς, τους όντας από σου, εις τους οποίους ήτο βάρος ο ονειρισμός. Ιδού, εν το καιρό εκείνο θέλω αφανίσει πάντα στους καταθλίβοντάς σε, και θέλω σώσει την χωλένουσαν και συνάξει την εξωσμένη. Και θέλω καταστήσει αυτούς έπαινον και δόξαν εν παντή τόπο της εσχήνης αυτών. Εν το καιρό εκείνο θέλω σας φέρει και εν το καιρό εκείνο θέλω σας συνάξει, διότι θέλω σας κάνει ονομαστούς και επενετούς μεταξύ πάντων των λαών της γης, όταν εγώ αποστρέψω την εχμαλωσία σας έμπροσθεν τον οφθαλμό σας, λέγει Κύριος.